Επόμενη ομάδα, Zombie. Η οικονομία μας ρούφηξε το αίμα. Πολλές ομάδες σήμερα που έχουν σχέση με την οικονομία. Γεια σου. Έτσι όμορφη κοπέλα. Εκαταγεματώθηκες. Τι να κάνουμε, έπιασε μας σε κρίση. Σου ρούφηξε το αίμα. Ναι. Όλο το αίμα. Κάτι μου έμεινε. Το κάτι της. Ναι, ναι, το καλύτερο. Πες μου, η οικονομική κρίση είναι μεγάλο πρόβλημα, έτσι. Δυστυχώς, ναι, σήμερα είναι. Όμως, ξέρεις κάτι, σου πάει και το κόκκινο. Α, ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Η οικονομική κρίση μας ρούφηξε το αίμα. Μια ομάδα με ζόμπι. Μια ομάδα από το Σύνδεσμο Προστασία Ζώων, Pets to Adopt, οι οποίοι είναι εντυμένοι σαν ζόμπι γιατί απλά η οικονομία τους ρούφηξε το αίμα. Ζόμπι να μου μιλήσει. Έλα. Τι έγινε? Πολύ καλά περνάμε, Στέλλα Μεσός. Τι είσαι εντυμένη? Είμαι ζόμπι μαζορέτα. Ζόμπι μαζορέτα. Ναι, ναι. Τι έπαθες δηλαδή? Με έχουν δαγκώσει, μας έχει ρουφήξει η οικονομική κρίση. Ποιος σε δάγκωσε? Η οικονομική κρίση, μας έχει το αίμα. Τώρα είσαι μια δαγκωμένη οικονομική κρίση. Ναι. Δεν πειράζει, θα περάσει. Σιγά σιγά. Επόμενη ομάδα, Παρταλοφίτιλη. Και πάμε στην επόμενη ομάδα που είναι ο Michael Jackson. Έλα Michael, να χορέψουμε λίγο. Έλα, πάμε. Έλα, θέλω ένα κανονικό Michael Jackson. Ποιος είναι? Εδώ, Michael. Ζήτω η ΑΕΛ. Ο Michael Jackson είναι σας ντυμένοι? Ναι. Πάμε να χορέψουμε. Έλα, πάμε. Από Michael Jackson σε Lady Gaga. Στο νούμερο 16. Η οικονομία μας ρούφηξε το αίμα. Μάλιστα. Για να δούμε. 48 άτομα είναι αυτό το άρμα. Μέχρι στιγμής η οικονομική κρίση μονοπολεί. Τι έγινε η οικονομική κρίση? Ναι, η οικονομική μας ρούφηξε. Γίναμε όλοι ζόμπι. Γίναμε όλοι ζόμπι, μάλιστα. Μας ρούφηξε το αίμα και γίναμε τι δηλαδή? Και γίνανε όλοι ζόμπι, γίνανε. Ζόμπι γίνανε μου είπανε. Θα μας ρουφήξουν και εμάς το αίμα τώρα. Θα πάνε και στην εξέδρα να ρουφήξουν το αίμα. Για να δούμε τι γίνεται. Ελάτε, μας ρούφηξε το αίμα η οικονομική κρίση. Τι έγινε, ποιο είναι το μήνυμα? Τι είστε? Όλος ο κόσμος καλά. Λοιπόν, συνεχίζουμε να τραγουδούμε, να χορεύουμε, να διασκεδάζουμε. Όλοι όσοι δεν έχετε έρθει, ελάτε. Προλαβαίνετε ακόμα. Είναι πολύ νωρίς ακόμα. Είμαστε στο νούμερο 17, στην αρχή ακόμα. Λοιπόν,
αυτά, Στέλλα. Η παρταλοφίτιλη. Που ξέρετε τι σημαίνει? Είναι κυπριακή λέξη αυτή. Σημαίνει ατέριαστη. Θέλω λίγο χρόνο.